τα φοιτητικά μου τα χρόνια υπήρχε μία διαμάχη ανάμεσα στους φοιτητές της φιλολογίας σχετικά με τη σπουδαιότητα και την αξία της ποίησης του Καβάφη. Κάποιοι, παρασυρμένοι από την ερωτική ιδιορυθμία του ποιητή, αντιμετώπισαν την ποίησή του αδιάφορα, με επιφύλαξη και αρνητικά πολύ. Κάποιοι άλλοι, πιο ανοιχτοί στο μυαλό και στην καρδιά, ήταν ενθουσιασμένοι με την ποίηση αυτή. Την εξήγηση αυτής της διαμάχης, καθώς και την κατανόηση του τι είναι το έργο τέχνης, πώς προσλαμβάνεται και πώς ερμηνεύεται από τους ανθρώπους, την κατάλαβα αργότερα, διαβάζοντας ένα απλό κινέζικο παραμύθι. Ευχαριστώ πολύ τον Δήμο Καβάλλου για την ευγενική πρόσκληση. Ευχαριστώ τον αγαπητό μου δάσκαλο, κύριο Καραπιπερίδη, για την πρόσκληση αυτή που με τιμά και με συγκινεί. Με συγκινεί κυρίως γιατί για πρώτη φορά στην ενήλικη ζωή μου θα μιλήσω μπροστά σε τόσο αγαπημένους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ. Το να παρουσιάσει κανείς στο ευρύ κοινό του Καβάφη ή κάποιες όψεις του έργου του, πράγμα το οποίο φιλοδοξώ να κάνω και εγώ απόψε, τοποθετεί κάθε φορά το μελετητή μπροστά σε ένα δίλημα. Ή της Μαρίας Κάλλας. Πώς να αποφύγει να επαναλάβει λεπτομέρειες στενοκέφαλων κουτσομπολιών και να περιγράψει την ενότητά της, μια ζωή που έγινε τελικά και για διαφορετικούς λόγους συλλογικός μύθος. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση πρόκειται για διασημότητες με παγκόσμια απήχηση και λάμψη που μοιάζει να μην ξεφοριάζει στον χρόνο. Όλοι ξέρουν πως η ερωτική ανορθοδοξία του Καβάφη αποτέλεσε σκάνδαλο για την εποχή του, που όμως γρήγορα ξεπεράστηκε μπροστά στο μεγαλείο της ποίησής του. Ο νους μου ως πότε μες στο μαρασμό αυτόν θα μείνω. Όπου τον ό,τι μου γυρίσω, όπου και αν δω, η λύπη αμάδρα της ζωής μου βλέπω εδώ. Που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σε ακολουθεί. Στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους. Και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς. Και μέσα στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τα αλλού, μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε, δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη του τη μικρή, σ' όλη τη γη τη χάλασε.